Γιαννιώτικο γλυκό, ένα καταπληκτικό σιροπιαστό. Υλικά για το σιρόπι: 500 γραμμάρια ζάχαρη, 400 ml νερό, 50 ml μέλι, 50 ml γλυκόζη, μισό λεμόνι, ένα ξύλο κανέλας. Σε μία μικρή κατσαρόλα αδειάζουμε το νερό, προσθέτουμε τη ζάχαρη, μισό λεμόνι και ένα ξύλο κανέλας. Αφήνουμε να πάρουν βράση για 2 λεπτά. Ρίχνουμε μέσα στην κατσαρόλα τη γλυκόζη και αφήνουμε να βράσει για 1 ακόμη λεπτό. Σβήνουμε το μάτι. Προσθέτουμε το μέλι και ανακατεύουμε. Αφήνουμε το σιρόπι να κρυώσει εντελώς. 250 γραμμάρια γελαδινό βούτυρο λιωμένο, 300 γραμμάρια καρύδια τριμμένα, 250 γραμμάρια φρέσκο εγωπρόβιο βούτυρο λιωμένο, 2 κουταλιές της σούπας φρυγανιά τριμμένη, 1 κουταλάκι του γλυκού κανέλα, γαρίφαλα ολόκληρα για τη διακόσμηση, ξύσμα από λεμόνι, 10 φύλλα κρούστας, 400 γραμμάρια κατά ύφη. Σε ένα μπολ αδειάζουμε τα τριμμένα καρύδια και τη φρυγανιά. Προσθέτουμε την κανέλα και ανακατεύουμε. Ρίχνουμε ξύσμα από μισό λεμόνι. Προσθέτουμε ένα σφινάκι κονιάκ. Ανακατεύουμε καλά. Παίρνουμε δίπλα μας το φύλλο κρούστας και το φύλλο καταϊφιού, καθώς και το μείγμα καρυδιού. Βουτυρώνουμε καλά ένα ταψί διαστάσεων 35 επί 25 εκατοστά. Στρώνουμε τα 7 φύλλα κρούστας, αφού πρώτα τα βουτυρώσουμε ενδιάμεσα. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Τα πρώτα 4-5 φύλλα τα στρώνουμε μονά, ενώ τα υπόλοιπα έως τα 7 τα στρώνουμε διπλωμένα. Αφού στρωθούν τα κάτω φύλλα, απλώνουμε τη μισή ποσότητα από το καταΐφι. Την ξάνουμε καλά και την κάνουμε αφράτη με τα δάχτυλά μας. Καλύπτουμε όλη την επιφάνεια. Προσθέτουμε λίγο ακόμη βούτυρο πάνω στο καταΐφι. Αδειάζουμε όλη την ποσότητα του καρυδιού πάνω στο καταΐφι. Προσπαθούμε να είναι ομοιόμορφη η στρώση. Καλύπτουμε τη στρώση με το καρύδι με το υπόλοιπο καταΐφι. Προσθέτουμε λίγο ακόμη βούτυρο πάνω στο καταΐφι. Καλύπτουμε με τα υπόλοιπα φύλλα αφού το βουτυρώσουμε ενδιάμεσα. Τα πάνω φύλλα του γλυκού στο συγκεκριμένο ταψί στρώνονται διπλά. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.
Χαράσουμε το γλυκό σε κομμάτια σε ό,τι μέγεθος και σχήμα θέλουμε. Αδειάζουμε πάνω στο γλυκό την υπόλοιπη ποσότητα του βούτυρου. Καρφώνουμε σε κάθε κομμάτι ένα καρφάκι γαρίφαλο. Ψήνουμε το γλυκό στις αντιστάσεις στους 150 με 160 βαθμούς για 1 ώρα και 45 λεπτά. Το γλυκό πρέπει να ψηθεί σε χαμηλή θερμοκρασία για πολλή ώρα. Βγάζουμε το ταψί με το γλυκό από το φούρνο και όπως είναι καυτό το περιχύνουμε με το κρύο σιρόπι. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.